Γεια σας, αυτά εδώ είναι τα νερφ μας. Είμαστε μια ομάδα από άπεστα νερφ. Όπως βλέπετε, τα δύο βούλκαν μπροστά. Το ένα βούλκαν που το κρατάω, το Stampede, το Fuel Fire και το Alpha Trooper. Θα κάνουμε λοιπόν ένα firing test πάνω στην κάμερα ή και λίγο πιο αριστερά δεξιά, τέλος πάντων. Να ενημερώσω ότι το Stampede και τα τρία Vulcan είναι αυτόματα, ενώ το Fuel Fire και το Alpha Trooper είναι ημιαυτόματα. Το Alpha Trooper κάνει rapid fire. Λοιπόν, βάζουμε όλοι στα αυτόματα. Προσέξτε, έχουμε 3 Vulcan με 25 αλυσίδες. Ναι. Λοιπόν, ετοιμαζόμαστε. Λοιπόν, 3, 2, 1, πάμε! Όπως βλέπετε γίνεται τις τρελείς αποσφαίρες. Εδώ του κόλλησαν μερικές τάρτα. Εδώ βλέπουμε Τις τρελείς από... για την ακρίβεια εδώ πέρα. Επειδή έχουμε υπολογίσει και τα νερφ και τις πόσες σφαίρες έχει το καθένα, αποτέλεσμα είναι γύρω στις 100 και παραπάνω σφαίρες. 25 αλυσίδες άδειες. Άδειες, όπως βλέπετε. Να περάσω. Αυτό ήτανε το firing